Ήταν τελικά η Κλεοπάτρα Αιγύπτια ή Ελληνίδα? Η Κλεοπάτρα η 7η κυβέρνησε την Αίγυπτο, όμως ανήκε στη δυναστεία των Πτολεμαίων, μια ελληνική βασιλική οικογένεια που κυβερνούσε την Αίγυπτο για σχεδόν 300 χρόνια. Η δυναστεία αυτή ιδρύθηκε από τον Πτολεμαίο τον Πρώτο, Μακεδόνα στρατηγό του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Οι Πτολεμαίοι διατηρούσαν ελληνικά ονόματα, μιλούσαν ελληνικά ως μητρική γλώσσα και διοικούσαν την Αίγυπτο με ελληνικούς θεσμούς και ελληνική παιδεία. Στις περισσότερες περιπτώσεις, παντρεύονταν μέσα στη ίδια τους τη δυναστεία ή με άλλες ελληνικές βασιλικές οικογένειες, διατηρώντας έτσι την ελληνική τους ταυτότητα για πολλές γενιές. Ακόμα και όταν ο Πτολεμαίος ο Πρώτος παντρεύτηκε μία Περσίδα Ευγεμή στους μαζικούς γάμους των Σούσων, δεν υπάρχει καμία καταγεγραμμένη πληροφορία για απογόνους από αυτή την ένωση. Όλοι οι γνωστοί διάδοχοι και ολόκληρη η βασιλική γραμμή των Πτολεμαίων προέρχονται είδες συζύγους του. Με τα χρόνια, η δυναστεία έγινε ακόμη πιο κλειστή, με συχνούς γάμους μεταξύ αδελφών για τη διατήρηση της βασιλικής καταγωγής. Η ίδια η Κλεοπάτρα ήταν η πρώτη ηγεμόνας της οικογένειάς της που είναι γνωστό ότι έμαθε την Αιγυπτιακή γλώσσα. Κυβέρνησε ως Φαραώ της Αιγύπτου, υιοθέτησε αιγυπτιακά θρησκευτικά σύμβολα και παρουσιάστηκε ως παραδοσιακή βασίλισσα της Αιγύπτου. Ήταν λοιπόν η Κλεοπάτρα Αιγύπτια? Πολιτικά, ναι. Όμως, ως προς τη δυναστεία και την καταγωγή της, οι ρίζες της βρίσκονταν στον ελληνικό κόσμο. Η ιστορία είναι συχνά πιο σύνθετη από όσο πιστεύουμε.